Καλημέρα φιλαράκια μου. Σήμερα θα πάμε στην Νότια Κρήτη κοντά στο Λέντα με καλούς λιμένες, πλατεία Περάματα λέγεται η περιοχή. Θα πάμε να βρούμε το φίλο μου τον Μανώλη που είχαμε πάει μαζί στην Εύβοια. Έχω πάρει μαζί και την πριγκίψα και εκείνο στη δική του. Εννοείται πως η ώρα είναι 10 παρά 10, είχαμε πει ότι θα ξεκινήσουμε 9, αλλά εντάξει, όταν έχεις γυναίκα περιμένεις αυτό, το είχα πει από χθες. Στη διαδρομή πετύχαμε αρκετούς σύντροφους, αφού η μέρα ήταν ιδανική για μπανάκι στη Νότια Κρήτη. Το κορίτσι ήθελε στάση γιατί πιάστηκε, οπότε αναγκαστικά και χωρίς πολλές αντιρρήσεις σταματήσαμε για τέντομα. Λοιπόν, έχουμε σταματήσει τις μοίρες. Πιούμε ένα νεράκι και συνεχίζουμε. Στη συνέχεια, περνώντας μέσα από τα χωριά, χαιρετήσαμε μια γιαγιά. Πετύχαμε κάτι τζέρτζελα. Και συνεχίσαμε την πορεία μας για πλατεία Περάματα. Εδώ είναι γεμάτος τροφές αγαπημένος. 13 λεπτά θα μαρτυρήσεις τώρα. Το GPS λέει αριστερά, ταμπέλα λέει δεξιά. Χωματόδρομο, για κάτι σταματήσει εδώ. Καλώς ήρθατε σαν δισκάρι του με χαράς. Ντεν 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 ντεν. Σε λιγότερο από μισή ωρίτσα είμαστε στο χωριό. Yeah. Μπράβο ρε Μανώλη. Λίγη τρίχα σου έλειπε από το βλόκουμπ, έλα εδώ κοντά να σε δούμε. Έβγαλε τη στολή γιατί έσκασα, είπαμε λίγο τα νέα μας και ξεκινήσαμε να εξερευνούμε το χωριό. Ο Μανώλης εδώ μόλις είδε καλά με ψαρέμα τους έτρεξε να δει τι γίνεται κλασικά. Από αυτό είναι. Έχει ψάρια εδώ. Παίξαμε λίγο με τα ζωντανά και λίγο πιο κάτω αντίκρισα αυτό. Θα πέθανε. Μόλις γυρίσαμε πίσω, κάναμε μια ξενάγηση σε όλο το χωριό, 4,5 λεπτά περίπου. Φάγαμε το σταφυλάκι μας και πήγαμε για βουτιά στην παραλία Χρυσόστομος. Ο Πεκεπέ, πάμε λίγο. Ο Πεκεπέ. Η διαδρομή για την παραλία ήταν πραγματικά απολαυστική μέχρι που πήρα μια λάθος απόφαση και βρέθηκα στο φτωχικό κάποιο. Φτωχά λες. Ρε Παναθήκο βρωμάει φτώχεια εδώ. Η παραλία ήταν ήσυχη και με πολύ ωραία νερά, οπότε στρωθήκαμε και αράξαμε για μερικές ώρες. Όχι μωρέ, κακός είναι. Κακός είμαι. Παίζει αυτό. 50 μπάνια. Γαμώτη. Δώσε ξένια μου λέει μωρί όσο κάτω. Λογικά θα μας... Σ' αρέσει εδώ? Happy wife, happy life. Καλύτερη στιγμή της παραλίας, παιδιά. Φύγαμε να φάμε, θα γίνει τρελής. Πάμε επιτέλους από την παραλία, πάμε να φάμε. Έχει εδώ μια ταβέρνα κοντά και βλέπω κάτι ομελέτες τώρα χωριάτικες της γιαγιάς ονειρικές, παχές.
χαμός. Για να δούμε τι καλό έχει. Δείξτε τα παιδιά. Ωραία. Δεν είναι χορηγούμενο ακόμα. Μόνο φορά μεταξύ έπαιξε χορηγία. Έπαιξε μπύρα. Έπαιξε ο άλλος παίζει να ψάρωσε και καλά κάνουμε κάτι και μας κέρασε την μπύρα. Δεν λέμε το μαγαζί, δεν έχουμε sponsor. Δεν έχουμε sponsor ακόμα. Δεν λέμε το μαγαζί, αλλά άμα θέλετε κεράσετε καμιά μπύρα. Τι πήρε. Ρε, εγώ βλέπω τη γιαγιά. Ομελέτα Έχουν έχει. 2 γιαγιάδες και τρέχουν. Ομελέτα. With potatoes. Big with potatoes, yes. Ροδέλες, πατάτες έτσι. Να με το σουμπάρ. Μόνο κρατινιό ομελέτα. Τι διαθέμουν. Λοιπόν, μέχρι να έρθουν τα καλαμαράκια. Να απογκάμε εδώ πέρα να προσπαθούμε να τα φάμε. Να κλαίμε. Τι τα πήραμε και τι τα πήραμε θα λέμε. Να παραγίνουν τους καφέδες, να δουν καλές έχεις να πάμε σπίτι. Εν τέλει, επειδή τα κορίτσια στο μαγαζί έτρεχαν ασταμάτητα και δεν θέλαμε να τις τρέχουμε κι εμείς με τους καφέδες μας, αποφασίσαμε να τους προτείνουμε να τους φτιάξουμε εμείς. Αφού δέχτηκαν με χαρά, φύγαμε για την κουζίνα. Τι κάνετε, να είστε καλά. Θέλετε να σας κάνουμε έναν καφέ. Γεια σας, γεια σας. Που μετά έχει αυτό την ευθύνη, άμα δεν είναι καλός, θα το Κάνεις και σε εμάς. Ναι, τι θες. Φρέντο, πες το ρε. Εδώ. Μόλι λέγε. Είχες, δεν είχες. Αυτό είναι το καλύτερο πράγμα. Και κάπως έτσι χωθήκαμε να φτιάξουμε με ακόμα μερικούς καφέδες για έναν ακόμη πελάτη. Να βγάζω δόσεις. Άμα θέλεις μπουσκάρουμε. Στα μπαμ. Εδώ θα το κάνουμε όλα. Βάλε σε Μην όλα. φοβάστε μόνο. Δεν φοβούμαι, μόνο τη νύχτα. Βάλε και σάλα. Α, sorry. Ξέρεις είναι καλοί καφέδες. Θες να μου κατεβάσεις άλλο 2. Αυτό δεν είναι λίγο. Είναι λίγο. Τα δικά μας. Έχω βγάλει για τα παιδιά. Και τα παιδιά. Μα είσαστε καταπληκτικοί. Μιλάμε τώρα για καλό. Βρει κοπέλια. Ή περασουσί. Όχι, είναι σεμινάρια. Μιλάμε τώρα με διπλώμα. Μεταγραφές. Άμα δεν βρεις το πράγμα δεν έχουμε πρόβλημα. Καφέδες έχεις ξανακάνει ή κάνεις Λοιπόν, έχω κάνει Παναγία. βήματα σε εμάς. Έχω μίξει για παγμένο έτσι. Σκέτη, το λαγμένο μου. Σκέτο. Να μας πεις αυτό που αν είναι. Παιδιά, καθαρίσαμε. Πάνω που καθαρίσαμε, έσκασε και ο επόμενος. Γεια σας, τι κάνετε, γεια σας Φαντζάκη. Γεια σας, γεια σας. Καφεδάκια θα ντε. Καφέδες. Κάνουμε διαφορές ακόμα. Κάνουμε διαφορές ακόμα. Αντωνία, τα παιδιά είναι καινούριο προσωπικό εδώ. Για πείτε. Εμπόλυμο, τώρα πήγαμε να κάνουμε τους δικούς μας και όποιος θέλει το φτιάχνουμε. Άντε πείτε. Πολύ είναι. Λοιπόν, ένα φρέτο καπουτσίνο μέτριο με κανέλα. 2 καφέδες, τέλειο. Και φεύγουμε. Σίγουρα. Αν δεν έρθει κανείς. Και ήρθαν και άλλοι. Έχω 2 καφέδες. Έξτρα. Ναι. Μπορώ να βάλω κι άλλες. Η κανέλα δεν ξέρω που είναι, βοήθεια. Κανέλα που έχουμε. Σαν τον τελόγο δεν υπάρχει. Κοπέλια, Θεός σας έδωσε σήμερα. Έλα. Επαγγελματικό καφέ, το σε έδειξα. Θα δούμε τώρα, δοκιμάσουμε. Σε μια βασούλα γιατί πρέπει να πάμε τα Άμα ήξερε και που είναι. Εγώ. Άρα η Αντωνία τώρα, πιάστε τα ενημέρωση τα παιδιά σας παρακαλώ. Περασικοί είμαστε, δεν θέλουμε να μάθουμε. Θα φύγουμε. Πάμε. Ναι. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Το λογαριασμό που δεν μπορείτε να με κάνετε. Εμένα είναι παιδιά. Λίγο θέμε. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, ευχαριστούμε. Την επόμενη φορά μπαίνετε κατευθείαν έτσι. Χαρήκαμε πολύ, να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, ευχαριστούμε. Αφού τελειώσαμε το μεροκάματο, φύγαμε για το σπίτι. Έβαλα στολή, χαιρέτησα και ξεκινήσαμε για πίσω.
Η επιστροφή ήταν πολύ πιο όμορφη αφού ο ήλιος είχε αρχίσει να πέφτει και τα χρώματα που χάριζε γύρω μας ήταν χρυσαφένια. Τα λέμε στο επόμενο.